Με στοίχωσες με τα ψέματά σου. Με το άνθρωπο κυνηγητό. Φωτογράφερας χρονιάς. Ο φακός σου με έπληξε ανεπανόρθωτα. Μέσα από την προοπτική του. Μέσα από την προοπτική του. Επιβεβλημένη ήταν η κατάσταση. Δρομολόγησα κυκλοφόρητες διασκευές μου σε προσφορά. Με κάθε κλικ. Σε κάθε πρωτεύουσα το φάντασμά σου. Το δόγμα σου. Τα όπλα σου. Κλικ. Χάνω το 1/3 μου κάθε μήνα. Χάνω το 1/3 μου κάθε μήνα. Κάθε μήνα και χάνω το 1. Με στοίχωσες και χάνω. Φωτογράφη χάνω. Με το άνθρωπο κυνηγητό χάνω. Ανεπανόρθωτα χάνω. Με το άνθρωπο κυνηγητό μέσα από την προοπτική του χάνω. Δρομολόγησα χάνω. Ακυκλοφόρητες χάνω. Με έπληξε ανεπανόρθωτα χάνω. Με κάθε κλικ. Χάνω το ένα επιβεβλημένη δρομολόγησα χάνω. Η κατάσταση κυκλοφόρητες χάνω. Διασκευές χάνω. Ακυκλοφόρητες κάθε πρωτεύουσα το φάντασμά σου χάνω. Το δόγμα σου χάνω. Τα όπλα σου χάνω. Χάνω το 1/3 μου το μήνα μου. Συρρυκνώνομαι γερεχρόνε το φάντασμά σου και χάνω. Το δόγμα σου χάνω. Κάθε μήνα. Κάθε μήνα χάνω το 1/3 μου. Συρρυκνώνομαι γερεχρόνε. Φύγε. Φύγε γερεχρόνε, συρρυκνώνομαι, φύγε! Γερεχρόνε, φύγε παραδόσου. Ακυκλοφόρητες διασκευές. 2016 πρωτοσέλιδα. Γερεχρόνε, φύγε τώρα, παραδώσου.